Σήμερα θα δούμε μία άσκηση στην οποία έχουμε μια λίστα από IDs, τα οποία τυχαίνει να είναι σε αύξουσα σειρά και παρατηρούμε ότι εδώ λείπουν κάποια IDs, λείπει το 195, λείπει το 198, 196, οπότε θα μπορούσαμε να πούμε στο υποθετικό μας σενάριο ότι έχουμε ένα log παραγγελιών και η κάθε παραγγελία παίρνει ένα μοναδικό αριθμό και κάποιος τυχαία έσβησε κάποιες από τις παραγγελίες. Οπότε θέλουμε να βρούμε ποιες παραγγελίες λείπουν. Ναι, αν θα πάμε ένα-ένα μπορούμε να σχηματίσουμε και να γράψουμε τις παραγγελίες μας. Όμως αυτός δεν είναι ο πιο γρήγορος τρόπος. Οπότε ποιος είναι ο πιο γρήγορος τρόπος? Για αρχή θέλουμε να δούμε ποια είναι η minimum και η maximum τιμή για να φτιάξουμε μια sequence. Άρα θέλουμε οπότε να κάνουμε ένα ίσον minimum της στήλης αυτής. Πολύ ωραία. Και θέλουμε και ένα maximum αντίστοιχα της στήλης αυτής. Ωραία. Αυτές οι δύο τιμές λοιπόν μας ορίζουν το μέγιστο. Τώρα, αν θα θέλαμε να παράξουμε όλους τους αριθμούς μεταξύ του 194 και του 214, θα έπρεπε να παράξουμε 214 μείον 194 συν 1 αριθμούς για να βρούμε και τον πρώτο και τον τελευταίο αριθμό. Άρα, για να το κάνουμε αυτό, πάμε και καλούμε την συνάρτηση sequence και λέμε πόσες γραμμές θα έχει, όσες είναι το μέγιστο μείον το ελάχιστο συν το 1, για να συμπεριλάβουμε και την αρχή ή το τέλος αναλόγως όπου το βλέπουμε, και θέλουμε μία στήλη, άρα εδώ θα βάλουμε το 1 και το start μας θέλουμε να είναι το minimum. Εδώ θέλουμε το step να είναι 1, κλείνουμε την παρένθεση και μας παράγει μια πλήρη λίστα αριθμών, στην οποία θα την αντιπαραβάλουμε με την λίστα που έχουμε, με το num. Άρα, εδώ τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να φτιάξουμε ένα XLOOKUP ή μάλλον μια XMATCH συνάρτηση, αφόσον θέλουμε να πάρουμε μόνο το match. Οπότε, τι θέλουμε να κάνει lookup? Θέλουμε να κάνει lookup αυτή την τιμή σε ποιο array? Ctrl-Shift βελάκι κάτω, στο lookup array. Το match mode θέλουμε να είναι exact, πατάμε tab και search first to last, μια χαρά, και κλείνουμε την παρένθεση. Οπότε εδώ μας φέρνει 1, που σημαίνει ότι το βρήκε στην πρώτη γραμμή, στη δεύτερη και ούτω καθεξής. Για όποιο δεν βρίσκει φέρνει ένα non-applicable. Άρα, αν εμείς που θέλουμε να πάρουμε όλα τα non-applicable κάνουμε wrap αυτό το αποτέλεσμα σε μια if error, is error μάλλον, αν λοιπόν σε αυτήν εδώ τη συνάρτηση κάνουμε ένα is error, θα μας φέρνει true αν είναι error ή false αν δεν είναι. Άρα, εδώ με ένα double click στην κάτω δεξιά γωνία έχουμε true false και δεν μας μένει τίποτε άλλο από το να κάνουμε ένα filter αυτού εδώ του array, οπότε μόνο τις true τιμές, δεν χρειάζεται να βάλουμε καν κάποια συνθήκη, θα πάρουμε απευθείας αυτήν εδώ την στήλη. Οπότε εδώ κλείνουμε την παρένθεση και γρήγορα φέρνουμε τις τιμές που μας ενδιαφέρουν. Αν εμείς είχαμε τις τιμές σε μια μορφή σαν αυτή, ID 0194, πριν κάνουμε την άσκηση θα μπορούσαμε να καθαρίσουμε με ένα number value του διπλανού text και αν κλείναμε την παρένθεση θα πρέπει να κάνουμε και μία ακόμα άσκηση. Το number value θα πρέπει να διαλέξουμε, αν ξέρουμε ότι τα νούμερα είναι 4 από το σύνολο των 6 χαρακτήρων, θα μπορούσαμε να πούμε φέρε μου το right, άρα από τα δεξιά προς τα αριστερά του text αυτού πόσους χαρακτήρες? 4. Άρα εδώ θα βάλουμε το νούμερο 4, θα κλείσουμε την παρένθεση και θα παράξουμε τους αριθμούς βασισμένους σε αυτά τα ID. Άρα από εδώ και έπειτα όπως κάναμε την ίδια άσκηση. Όλο αυτό μπορούμε να το κάνουμε φυσικά σε μία συνάρτηση, σε μία split function και να το φέρουμε
σε ένα γρήγορο αποτέλεσμα και να χρησιμοποιούμε μια φόρμουλα την οποία μπορούμε να κάνουμε paste σε οποιοδήποτε export ή αρχείο μας δίνει κάποιος συνάδελφος για να φτάσουμε στο τελικό μας αποτέλεσμα.